ο λόγος εσάς και αυτό που περιμένουν όλοι να ακούσουν, καθώς και εγώ επίσης μαζί με τους τηλεθεατές, είναι το ποια είναι η επόμενη μέρα, ποιο είναι το οικονομικό πρόγραμμα το οποίο υπάρχει από πλευράς της Λαϊκής Ενότητας. Ναι, το σκεπτικό μας είναι το εξής. Ας ξεκινήσουμε με μια διαπίστωση, η οποία είναι εξάλλου εμφανής από όλη τη συζήτηση που διεξάγεται. Η Νέα Δημοκρατία, ο ΣΥΡΙΖΑ, η ΑΝΕΛ, το ΠΑΣΟΚ και το Ποτάμι έχουν ένα πρόγραμμα. Δεν έχουν ανάγκη να κάνουν ένα πρόγραμμα. Το πρόγραμμα αυτό λέγεται μνημόνιο. Όλα αυτά τα κόμματα θα ψηφίσουν το μνημόνιο, όλα αυτά τα κόμματα το εφάρμοσαν. Εδώ έχουμε πραγματικά μια κωμωδία, όπου ο κ. Καραγκούνης μας λέει, ας πούμε, ότι θα έρθουν μέτρα το Σεπτέμβριο. Όντως θα έρθουν. Θα έρθουν και τον Οκτώβριο. Ρηπές μέτρων θα έρχονται. Και άλλο μνημόνιο θα έρθει, μάλιστα, γιατί αυτό είναι και τελείως ανεφάρμοστο. Μόνο που τα ψήφισε όλα αυτά. Μας μιλάει για φορομπηχτικά μέτρα. Μα σας παρακαλώ, τον έμφυα ποιος τον έκανε? Τον έμφυα ποιος τον έκανε? Τα ψηφίσατε και τα προαπαιτούμενα αυτά τα ψηφίσατε και εσείς. Εμείς η πρότασή μας είναι η εξής. Δεν πρόκειται να υπάρξει απολύτως καμία ανάκαμψη και απολύτως καμία πορεία έξω από αυτή την καταστροφή και τη λαιλασία χωρίς κατάργηση των μνημονίων και χωρίς απαλλαγή από το άχθος του χρέους. Μόνο από αυτά τα πράγματα δεν γίνονται με παρακάλια και δεν γίνονται με ψευδαισθήσεις. Αυτή είναι η πικρή εμπειρία των 7 μηνών της διακυβέρνησης του ΣΥΡΙΖΑ. Δεν πρόκειται, λοιπόν, αυτή η χώρα δεν πρόκειται να ανακάμψει αν συνεχίσει να μεταμορφώνεται σε απικία χρέους. Δεν πρόκειται να ανακάμψει όσο βρίσκεται στα μνημόνια, γιατί τα μνημόνια είναι αυτά που τη βύθισαν, όπως και αυτές οι πολιτικές λιτότητας βυθίζουν αυτή τη στιγμή όλη την Ευρώπη, εκτός εν μέρει από τη Γερμανία, η οποία καταφέρνει να περιορίσει, ας πούμε, τις ζημίες, διότι είναι απλά η ηγεμονική δύναμη και όλη αυτή η μηχανή και η αρχιτεκτονική λειτουργεί σε όφελός της. Λοιπόν, κατάργηση των μνημονίων, πορεία ανάκαμψης, ρήξη με τη λιτότητα. Αυτές είναι οι προϋποθέσεις για να ανακάμψει, για να δημιουργηθούν θέσεις εργασίας. Δεν πρόκειται. Κοιτάξτε, αυτό το οποίο είδαμε είναι το εξής, ότι το ευρώ δεν είναι ένα απλό νόμισμα. Το έχει πει και η ίδια η κυρία Μέρκελ σε συνέδριο του κόμματός της. Το ευρώ είναι ένα πολιτικό σχέδιο. Και είναι ένα πολιτικό σχέδιο το οποίο είναι δομικά συνυφασμένο με μνημόνια και λιτότητα. Το ευρώ, η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα συμπεριφέρονται και ο κύριος Δράγκη ως οι πραγματικοί ηγεμόνες της Ευρώπης. Αυτοί ανέβηκαν στην πρώτη γραμμή για να πολεμήσουν την κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ. Και αυτοί κατόρθωσαν τελικά το επιθυμητό αποτέλεσμα, δηλαδή τη συντριβή της. Άρα, αυτό το οποίο λέμε είναι ότι εάν οι εκβιασμοί αυτοί συνεχιστούν και κλιμακωθούν απέναντι σε μια άλλη κυβέρνηση, η οποία θα υλοποιήσει τις αντιμνημονιακές της δεσμεύσεις, η οποία θα διακόψει την αποπληρωμή του χρέους και την αφέμαξη αυτού του τόπου από τους δανειστές, τότε είναι στο τραπέζι και η επιστροφή στο εθνικό νόμισμα. Να πω εδώ κάτι, να πω εδώ το εξής. Σας παρακαλώ, να μείνουμε σε αυτό. Εάν πάμε στο εθνικό νόμισμα, η επόμενη μέρα πώς προδιαγράφεται? Η επόμενη μέρα με το εθνικό νόμισμα. Θα σας πω κάτι. Ξέρετε ότι σε επίπεδο συζήτησης οικονομολόγων, τουλάχιστον όλοι όσοι διαφοροποιούνται από τα νεοφιλελεύθερα δόγματα, χωρίς να είναι αναγκαστικά διεθνώς, χωρίς να είναι αναγκαστικά της ριζοσπαστικής αριστεράς, ας πούμε ο Κρούγκμαν ή ο Στίγκλιτς, θεωρούν ότι η σωστή επιλογή, η πιο καλή επιλογή για την Ελλάδα είναι η επιστροφή σε εθνικό νόμισμα, διότι όπως έγινε πάντα σε συνθήκες βαθύτατης κρίσης, η επιστροφή σε ένα εθνικό νόμισμα και με την υποτίμηση που θα ακολουθήσει είναι όρος για την ανάκαμψη. Δημιουργεί προβλήματα σε ορισμένα σημεία, δεν μπορούμε να το αρνηθούμε αυτό το πράγμα. Όλα αυτά τα προβλήματα είναι διαχειρίσιμα, δημιουργεί όμως και θετικές προοπτικές, δημιουργεί δυνατότητες στην ανταγωνιστικότητα, δημιουργεί δυνατότητες στις εξαγωγές, δημιουργεί δυνατότητες για την παραγωγική ανασυγκρότηση αυτής της χώρας για έναν πάρα πολύ απλό λόγο. Να ολοκληρώσω, σας παρακαλώ. Επιτρέπει η επιστροφή, εάν χρειαστεί, στο εθνικό νόμισμα, μπορεί πραγματικά να λύσει τον κλειό της ρευστότητας, ο οποίος στραγγάλισε κυριολεκτικά αυτή την κυβέρνηση και την οδήγησε να γονατίσει και να παραβιάσει όλες τις δεσμεύσεις ή σχεδόν όλες απέναντι στον ελληνικό λαό. Για την ανάκαμψη στην οποία αναφερθήκατε, ποιος ο χρόνος ο οποίος απαιτείται? Η ανάκαμψη αυτή έρχεται ταχύτατα μετά από δυσκολίες οι οποίες υπάρχουν, οι οποίες κρατούν ορισμένους μήνες και οι οποίες αφορούν ορισμένα μόνο. Ορισμένους μήνες, κάποιους 6 μήνες, κάποιους 8 μήνες, 2 Νομίζω μήνες. ότι η συζήτηση που υπάρχει γενικά διεθνώς στους οικονομολόγους, ήθελα πριν να αναφέρω τα ονόματα των Στίγκλιτς και Κρούγκμαν, αυτό που είναι άνθρωποι οι οποίοι είναι στον χώρο της σοσιαλδημοκρατίας, δεν είναι νεοφιλελεύθεροι, είναι ας πούμε η αριστερή πτέρυγα του Δημοκρατικού Κόμματος, αν θέλετε, στην Αμερική. Περίπου αυτό υπολογίζουν, όπως και διεθνώς η οικονομική συζήτηση. Μόνο στην Ελλάδα
Και σε αυτό έχει βαρύτατες ευθύνες η ηγεσία του ΣΥΡΙΖΑ, που δεν άφησε αυτή τη συζήτηση να γίνει, ακόμα και άμα υπήρχαν. Πολλές φορές έγινε, Στάθη. Όχι, ποτέ δεν την αναδεχτήκατε. Πάρα πολύ μειοψηφική αυτή η άποψη. Τι να κάνουμε. De facto την επιβάλαμε εμείς, και αυτό το οποίο ο κύριος Βούτσης τώρα μας επανέλαβε είναι το επιχείρημα που χρησιμοποιείται από την αρχή της κρίσης, δηλαδή παρουσιάζεται ως η απόλυτη καταστροφή, η επιστροφή στο εθνικό νόμισμα. Άρα η πάση θυσία παραμονή στο ευρώ για την. Εμείς αυτό το οποίο λέμε είναι ότι. Ο χρόνος και πρέπει να πάμε σε δελτίο ειδήσεων και πρέπει να μιλήσουν και άλλοι οι οποίοι βρίσκονται εδώ. Να επαναφέρω το ερώτημα ποιος, ο χρόνος, πώς είναι αυτοί οι μήνες. Μα σας το απάντησα. Μα σας το απάντησα. Είπατε κάποιοι μήνες. Ναι, σας απάντησα. Όταν με ρωτήσατε 6 μήνες, σας απάντησα ότι αυτό είναι ένας πάρα πολύ λογικός υπολογισμός προτού μπει η οικονομία ξανά σε τροχιά ανάπτυξης. Πώς θα πληρώσουμε, τον Οκτώβρη, πώς θα πληρώσουμε τους συνταξιούχους, πώς θα πληρωθούν οι υποχρεώσεις του δημοσίου. Οι υποχρεώσεις του δημοσίου πληρώνονται με βάση τους πόρους και τους φόρους που καταβάλουν οι Έλληνες φορολογούμενοι. Ως γνωστόν, η χρηματοδότηση η οποία δίνεται στην ελληνική οικονομία είναι αποκλειστικά για την αποπληρωμή του χρέους. Είναι μύθος αυτό το πράγμα. Όλη η πολιτική των μνημονίων έγινε για να προσανατολιστούμε στα πλεονάσματα, τα οποία αφιερώνονται ολοκληρωτικά στην αποπληρωμή του χρέους, όπως και το ξεπούλημα της δημόσιας περιουσίας, στο οποίο έχετε συνομολογήσει. Και τώρα βγαίνετε και μας μιλάτε για τη διαφθορά. Χρυσές δουλειές θα κάνει όλη η διαπλοκή με το ξεπούλημα της δημόσιας περιουσίας. Ο Λάτσης θα πάρει το ελληνικό έναντι ενός πινακίου φακής. Η γερμανική Fraport θα πάρει για κοψοχρονιά τα 14 κερδοφόρα ελληνικά περιφερειακά αεροδρόμια. Θα τα ξεπουλήσετε όλα, όπως και αφήσατε τον κύριο Σάλα, που είναι ένας απατεώνας, ανενόχλητος. Από πούς που? Τόσο πάθος. Δραχμή με μνημόνιο είναι η πρόταση. Δραχμή με μνημόνιο. Πρώτον, κύριε Βούτση, δεν σας διέκοψα, και αυτό το οποίο λέω. Εμείς δεν έχουμε κανένα φετίχ του εθνικού νομίσματος. Αυτό το οποίο λέμε είναι ότι ανατροπή της λιτότητας μέσα σε αυτά τα πλαίσια. Γιατί ψηφίσατε μνημόνια φυσικά. Γιατί παραβήκατε όλες τις δεσμεύσεις. Όλο το πρόγραμμα του ΣΥΡΙΖΑ το γράψατε στα παλιά σας τα παπούτσια. Γιατί κάνατε το όχι του ελληνικού λαού σε ένα πακέτο Juncker, το οποίο ήταν ελαφρύτερο. Το μνημόνιο που ψηφίσατε είναι βαρύτερο από το πακέτο Juncker που απέρριψε το 62% του ελληνικού λαού. Μα σας παρακαλώ. Το βλέπει όλος ο κόσμος. Κατά μεγάλη πλειοψηφία στηρίζει την κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ, κύριε Κουβελάκη. Μπορείτε ό,τι ιδεολογήματα να λέτε. Δεν σας διέκοψα, κύριε Βούτση. Δεν σας διέκοψα, κύριε Βούτση. Την αλήθεια τι λένε. Την αλήθεια κατά τη γνώμη μου την είπανε με έναν ευπρεπή τρόπο ο κύριος Κρεμαστινός και ο εκπρόσωπος του Ποταμιού, όταν μιλούν για ευρείες συνενέσεις. Πραγματικά υπάρχει το έδαφος για ευρείες συνενέσεις, διότι όλα αυτά τα κόμματα συμφωνούν στα βασικά. Διότι ψηφίσατε μνημόνια. Διαφωνίες για το ευρώ ή για το εθνικό νόμισμα στα πλαίσια ενός κόμματος υπήρχαν και πριν. Και θα μπορούσαν να παραμείνουν εάν διατηρεί το αντιμνημονιακό. Αν είχαμε πάει στη δραχμή με την πρόταση του Σόιμπλε, έτσι. Κύριε Βούτση, μνημονιακή και αντιμνημονιακή στο ίδιο κόμμα δεν μπορούσαν να συνεπάρξουν. Και δεν μπορούν να συνεργαστούν. Για να συνεννοηθούμε, οι σιγουράτζες, δηλαδή κάποιοι να βγάζουν τη σκληρή δουλειά και επ' αυτού τώρα να μιλάτε περί μνημονίου, δεν πρέπει να συνεχίσετε. Μα ψηφίσατε το μνημόνιο και κοροϊδεύετε τον κόσμο. Κάνατε ότι δεν θα το εφαρμόσετε, ενώ δεσμεύεστε ότι θα το εφαρμόσετε. Το αποτέλεσμα θα σας πείσει για μια ακόμα φορά. Εσάς θα σας πείσει. Για μια ακόμα φορά. Τη Δημάρ, το παράδειγμα της Δημάρ δεν το βλέπετε? Θέλετε τη δημαροποίηση του ΣΥΡΙΖΑ. Αυτό ακριβώς το αντίθετο ακριβώς συμβαίνει με εσάς. Αυτή θα είναι η κατάληξή σας. Μια νέα Δημάρ. Ελάχιστα πιο μεγάλη από αυτή την από ύβρις και από χαρακτηρισμούς. Όλη τη βδομάδα την έχουμε προχωρήσει. Είναι πολιτικός χαρακτηρισμός. Και εγώ θα μπορούσα να μιλάω για γκρουπούσκουλα. Ο κύριος Κουβέλης είναι σεβαστότατος. Γκρουπούσκουλα, αφού είμαστε στο ίδιο κόμμα μου λέτε εμένα για γκρουπούσκουλα. Μα τι λέτε τώρα? Αστιεύεστε δηλαδή. Ότι ένα πολιτικό χαρακτηρισμό έκανα, έχετε μπει στον κατήφορο του κυρίου Κουβέλη, που συνεργάστηκε με το Σαμαρά και το Πασόκ. Εσείς ψηφίσατε μαζί
και στη Βουλή 222 ψήφοι ψηφίστηκαν τα μνημόνια. Κάνατε το όχι ναι μέσα σε λίγες μέρες. Αυτά τα βλέπει όλος ο κόσμος. Κύριε Κουβελάκη. Και θα σας αποτιμήσει ακριβοδίκαια. Απολύτως. Ως αποστάτες της πρώτης κυβέρνησης της αριστεράς. Ναι. Λοιπόν, να είστε παραιτηθήκατε. Κανένας δεν σας ανέτρεψε. Παραιτηθήκατε και αποδυναμωθήκατε γιατί ψηφίσατε μνημόνια. Κανένα απολύτως πρόβλημα δεν υπήρχε. Αν υπήρχε σταθερότητα και πολιτικό θάρρος στην αντιμνημονιακή επιλογή. Πήγατε στην εξέδρα να χειροκροτάτε. Μου επιτρέπετε να δώσω αυτό κάνατε. Εσείς συνθηκολογήσατε και παραδώσατε τη χώρα στους δανειστές σε συνεργασία με τη Νέα Δημοκρατία, το Πασόκ και το Ποτάμι. Αυτό κάνατε και το ίδιο όλος ο κόσμος. Μου επιτρέπετε. Μάλιστα. Κύριε Καρκατσούλη. Ναι, υπάρχει.